Tired of your boring old skins? Head to Trade It. Εδώ μεταξύ μαλάκα το controller του Xbox για μένα είναι αηδία σκέτη. With 24/7 support. Μαλάκα, πού έχεις βάλει τον άλλο πλέγο, τι είμαι. Free giveaways and low fees. Trade It is the highest. Το μόνο μου θέμα είναι αυτό, ο πλεγός. Που ένας πλεγός μαλάκα είναι Αθήνα και ο άλλος είναι Ιαπωνία. Start trading today for a $5 bonus. Only on Trade It. Βλέπω ότι γιατί άμα είναι με ποιον έχεις παίξει ρε με φίλε από μικρός και έχεις συνηθίσει. Δηλαδή όσοι παίζαν Xbox δεν μπορούν το PlayStation, ενώ όσοι παίζαν PlayStation δεν μπορούν το Xbox. Discover non-expiring residential proxies. Δηλαδή εγώ μεγάλος με PlayStation, είχα από το 1 μέχρι το 5 ρε φίλε. Δεν με βολεύει το Xbox. Join thousands of satisfied clients worldwide. Τι άμπρες μου φου. Exclusive offer. Get a 40% discount using code IP40. YouTube down bad bro. Έπρεπε να ανεβάσεις TikTok, πιο πολλά views. Trounce them today. Whoa, both players will pass each other. Both players trounce them today. Whoa. Trounce them today. Whoa. Το World at War το έχει 20 ευρώ. Άμα ξεκινήσω δουλειά ή πληρωθώ από αυτό που μου χρωστάει ένα μεροκάμα θα το πάρω. Nothing. Dude, what if James just decides to save this round? And I need you, and I miss you. News library. Frame έχεις παίξει με το Warframe. Mortal Kombat έχεις. Το 11. Το 10 είναι πιο καλό. Έχω το 11 ρε μπρο. Τι με είναι άρεστη. Τώρα γιατί με κάνεις. Τι με είναι άρεστη. Γιατί με κάνεις πες. Τι πιστεύεις. Όχι, όχι. Σκόρπιον, φίλε. Ποιο? Σκόρπιον. Ναι. Σκόρπιον και Liu Kang. Εσύ. Εγώ σου λέω Σκόρπιον και Liu Kang. Αυτά με είναι. Γάμω τη μάνα σου. Πάντως άμα γουστάρεις να παίζουμε, το έχει το 11 στο 9, 2 ευρώ, 3. Μπορεί να το πεις ρε, δεν ξέρω. Άμα τον πάρεις πάμε να παίζουμε. Ξέρεις τι με χάλασε ρε φίλε, στο 9 έχει το διπλό που παίζεις μαζί με τον φίλο σου εναντίον άλλων. Και στο 10, και στο 11 νομίζω το έχει. Όχι, δεν το έχει το πορτέλο. Ξέρεις τι είναι μαλάκα. Το καλύτερο Mortal Kombat που παίξει είναι στα ηλεκτρονικά μαλάκα. Θα σου πω. Μέχρι το 10 ήταν Mortal Kombat. Μετά, τώρα γιατί έχω και το 1, το καινούριο στο PS5 και το 11 στο PC. Μέχρι το 10 ήταν Mortal Kombat, έτσι όπως να θυμόμασταν. Μετά το 11 το κάνανε λίγο πιο competitive, το κάνανε λίγο πιο σαν Street Fighter. Θέλω να σου πω, είναι λίγο περίεργο τα abilities. Αλλά είναι ωραίο. Άμα το πάρεις μπρο μου, πάμε να σε παίξω, να σε μάθω. Έτσι δεν πάει, δεν κάνεις το trash talk για να πει ο φίλος να το πάρει με 2-3 ευρώ και μετά να σε γαμίσει, έτσι δεν πάει. Τουλάχιστον παίζεις στο marketing, το παίρνει ο φίλος και τουλάχιστον παίζει. Να το Mortal Kombat 11 το έχει 2,58. Το Ultimate Edition το έχει 7 ευρώ. Οκ μπρο μου, το Ultimate Edition το αξίζει το έχει 7. Πότε τελείωσες κιόλας στο σχολείο ρε. Σχολείο. Δεν είναι στη σχολή σήμερα, απλά δεν έχει έρθει κάποιος δικός μου και απλά αράζω εδώ μέσα. Τι μου δίνει ρε μαλάκα, Luden Stempest να το δώσουμε. Παίζει τι αυτή. Ναι, ναι.
Άνοιξε. Το 11 μου αρέσουν πάρα πολύ, μαλάκα τα σκηνάκια που έχουν βάλει για τους παίχτες. Και... Άκμο. Το 1 δεν μ' άρεσε καθόλου τέτοιος, ο Noob Saibot. Το κάνει για το Πούτσο. Έχει αλλάξει όλο το story βασικά. Άμα καλύτερο σκεφτείς, ο Sub-Zero ο δεύτερος, που θεωρητικά στο 9 τον σκοτώνει ο Scorpion τον πρώτο και μπαίνει το δεύτερος, ο αδερφός του. Και ο πρώτος γίνεται ο Noob Saibot. Ο δεύτερος στο 1 είναι ο Scorpion. Audi. Ναι, σου λέω, δεν υπάρχει Χάνζο στο 1. Είχα ξενερώσει με το που το είδα, λέω μαλάκα τι λέει. Πες να πάνε να γαμίσουν νερό. Ο Liu Kang είναι ο OP as fuck. Σε αυτό μαλάκα. Σε αυτό είναι Fire God Liu Kang. Έχει φωτιά, ηλεκτρισμό, Shift Rope, Varikari. Γάματα. Άμα δεις το story του το 11 το story το έχεις δει. Ναι. Όχι ρε, αυτό είναι του 10. Που έχουν γίνει corrupt όλοι. Και παίζει με τον Johnny Cage πρώτα. Καλά, εκείνο το σκηνάκι μάλακα του Sub-Zero που είναι corrupt. Είναι μάλακα. Πάρε την credit card μου και βάλει τη μέσα, ξέρω εγώ. Στο ένα το έχουν κάνει γάματα. Πλήρωσε να πάρεις το καινούριο σκηνάκι. Στο ένα έχει και τον Omniman. Έχει Omniman, έχει Homelander, έχει ό,τι θες. Τα έχω. Γιατί είχα πάρει το Ultimate Edition, το είχε βγάλει το PlayStation 20 ευρώ. Το τσίμπησα. Για μένα στο Mortal Kombat 10 αδερφέ ήταν ο καλύτερος Scorpion. A conquered nation is a loyal one. Εν τω μεταξύ, στο 11 είχα μάθει ένα κόμπο με το Scorpion και απλά άμα το κάνει τόσο perfect δεν μπορούσε να κάνεις τίποτα και σου κόβα τη μισή και παραπάνω ζωή. Α, ναι, το μαλάκα γίνανε. Είσαι βγήκα καλά, μπρο. Ο μαλάκα ο Μόρντι κάσταρε 3 φορές, μαλάκα και τραπαγιά. Εγώ μαζί που ήταν. Και έπεινα είμαι εγώ μαζί. Εκεί πέρα είσαι κολόφαρδος. Audi.
Something need killing. Μα εγώ ήταν αμπέσα, κάναμε 6 κόντρα από τώρα και τι θα κάνω. Όλοι μονόστατοι, δεν θα τα κάνω τίποτα. Εγώ δεν έχει δώσει τίποτα ρε μπρο. Έλα. Σαββά, μέσα. Ναι. Έχω μπει και Έλα. παράλληλο. Έλα να βρούμε καμιά κρούδα και να σκοτώσουμε. Πάμε πάνω στα χιόνια. Ακρούδα. Δεν να τα μπεις ρε μαλάκα. Πού πας πάλι ρε μαλάκα. Ωχ, τι έκανες. Τι εταιρεία. Τι ωραία είναι αυτό. Θα βάλουμε κάτι μηχανήματα που πουλάνε νερά. Ναι. Βρυσάκια ή... φελωμένα. Ναι. Ωραία, εγώ θα έρχομαι να σας σηκώνω το μηχάνημα, παίρνω τα ψηλά και φεύγω. Εγώ θα είμαι αυτός που προσφέρει τα λεφτά, εντάξει, ο Μιχάλης, Τι ασφάλεια. Και πού ξέρουν αυτοί πόσα έχει. Εγώ στα κλέτς αφήσω ένα σημείωμα, είχε 7 ευρώ. Ξέρω τι έκανα. Αλήθεια. Λοιπόν, θέλω να έχεις το Μιχάλη να σου μεταφέρει τα λεφτά. Ξέρεις με τι θα... Ξέρεις τι κέρα θα βγάλεις, Θα μπει μέσα. Θα μπει μέσα, να ξέρεις. Ποιος θα μπει μέσα, μαλάκα, θα τον κάνει πλούσιο ο Μιχάλης, θα του πει Φρέμ και δεν τους πήρα Ferrari. Μα είναι την πήρε με δικά μου λεφτά. Απλά μόνο μην του βρείτε γκόμενα. Να έχει καμιά εκεί πέρα στην εταιρεία ο Εφραίμ, πάει καταστραφήκανε. Ποιος Γιώργο. Είπα, όλο άντρες θα έχει μέσα, άμα ξέρω εγώ, πάλι δεν θα έχεις ποτέ κοπέλα. We are at war. Do not forget it. Ασύ, Ασύβωσε η μάτα. Γεώργιε, πάμε να τα πάρουμε όλα. Το βίντεο το ανέβασε σε Φρέμ. Μαλάκα Εφραίμ θα σου δώσει τίποτα. μελίδια. Σαν το κέντλινγκ του γάμισε. Όλοι βρήκα μια κρούδα μεγάλη, με γάμισε. Όχι που θα σε γαμούσαν. 5 και πάνω σότε έφαγε. Πόσο έχει γεμιστεί ρε στο shotgun. Μόνο ακρούδες. Έφαγε 8 σφαίρες από το shotgun και δεν ψόφισε ρε. Αφού την πετύχες κεφάλι ρε μαλάκα, είμαι σίγουρος. Dominator έχεις, Δεν προσπαθώ να τη φάω κεφάλι, όταν με ρωτάει δεν τη βάρω κεφάλι. Θα μπορούσα ρε φίλε το Η ακρούδα θέλει μία και ακρούδα. Η αρκούδα. Πάλι να τη σκοτώσουμε ρε. Η αρκούδα. Όταν Έχει μπεις μία πες και μου, δω από αυτό. Η αρκούδα. Έλα μέσα, Broad Valley. Ωραία, πάω στο Ρίξ και έρχομαι. Τι έκανες τον Ρίξ, πάω πλούσω εγώ τα δέρματα από πάνω στο βλάκα τον Ηλία.
σκότωσε και 2 λύκους. Άντε ρε. Ακρούδα. Μαλάκα, σκέφτομαι να αλλάξω άλογο ρε φίλε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου έχει κάτσει τώρα που πάρω κι άλλο ένα άλογο. Ναι ρε. Τι βρίζεις, α? Τι βρίζεις εσύ? Είπε καθυστερημένο, εγώ φτάφω. Τι βρίζεις ρε? Τι βρίζεις, α? Συγκαμίσω την μπουφάνα, Μαλάκα δεν έχει άδικο. Τι είναι το. Μαλάκα δεν παίζουμε GTRP. Α, δεν μ' αρέσει το αμάξι που πάω να πάρω άλλο. Τέτοιο παίζουμε, ρε μαλάκες. Εμείς Εντάξει, δηλαδή άμα της άρεσε το άλογο ήταν προβληματικό, νομίζω ότι το κρατούσαμε. Είπε το λόγος προβληματικό. Ρε μαλάκα, όχι ρε εσύ, ξέρεις τι. Άμα αλλάξω άλογο θα το έχω το δικό μου πολύ για όταν κάνουμε πολύ τις μαλακίες. Κατάθεση. μάγκες κρατάτε λεφτά γιατί παίζουμε πλέον criminal. Και άμα ψοφάμε, θα τα παίρνουν τα πράγματα. Να παίξω το level up τώρα μετά, φίλε. Κράτα λίγο gold ακόμα, μπρο μου. Ρε μαλάκα, ξέρεις πόσα λεφτά έχω στην άκρη? 4 κάπα. Ποτέ δεν φτάνει, αδερφέ, πάντα έτσι λέγαμε. Και στο, και στο τέτοιο λέγαμε και στο RP έτσι λέγαμε. Και ξαφνικά δεν είχαμε. Καλά, εδώ ρε φίλε 4K είναι πάρα πολύ. Είναι λες και έχεις μύριο στο GTA. Εσύ. Θα συμφωνήσω με το Τσάβα. Δηλαδή άμα σκεφτείς ότι το καλύτερο όπλο κάνει κοντά στα 500, Σάβα, θέλω να πάμε πλαγότερο να πάω πάρω μαλάκα φαγητά ρε. Από το εκεί πέρα που είναι φτηνά. Πρέπει να κατέβουμε τώρα Blackwater, το ξέρεις. Εν τω μεταξύ, πρέπει να έχουμε μπει από χθες 2 τέτοια και τις έφερες γητές μου. κατεβαίνουμε και ανεβαίνουμε πάλι πάνω. Ναι, κάτσε να πουλήσω κάτι πράγματα. Πάμε στην ακρούδα, τη γαμίσουμε τώρα. Ναι, περίμενε. Πάω να πουλήσω τα δερμάτα τα μικρά αυτά στον άλλο που Ναι. πίσω στο νεκροταφείο πάνω. Καλά, σε περιμένω στον πότη. Στον πότη. Ωπα μπροκό, εδώ αλλάζουν τα πράγματα. Ωπα, θεία, κάτσε καλά. Κάνει και τρίστερο Swain να ταγκάρει, μπρο. Θεία, απ' τη ΔΕΗ είμαστε, κάτσε καλά. Sacrifices must be made. Αυτό τώρα πού το βάλεις? Έχω τσάμπο να δώσω. Όπα, Σάβα, έχω να δώσω και 3 δόντια ρε. Πάμε, ένα περίμενε, sorry, ξέρεις το περίμενε. Αφού έτσι αλλιώς θα περάσει το πότη. Μαλάκα ο Swain και ο Mord είναι θηρία. Λοιπόν, πρέπει να παίξουμε αρένα και να πάρουμε Swain. Εφραίμ παιδί ήταν πολύ μπρόκινο, μπρο. Έλα Σάβα, σου μπότ είμαι. Έφυγα τώρα. Ρίξε εσιόν. Ναι. Θα είμαι στο τέτοιο ρε, στη διασταύρωση. Οκ. Που πας για rig και για Ναι, Blackwater. κατάλαβα. Blackwater. Κάμε κανένα νεκροταφείο τώρα, τίποτα ή όχι, δεν αξίζει. Τώρα όχι. Το βράδυ.
Έχεις ζουν, θα δεις πολύ ωραία Titans, bro. Όπα, σας ακούω. Για πες μου ακόμα καλά στο game. Πιο κάτω, έλα, πιο κάτω, το κάτω δρόμο πάμε. Πού πήγες, έφυγες. Ναι, σε πέρασα. Πήγες ρε μάλλον, δεν κατάλαβα. Εγώ περνώ στα 4, πριν περνάει το λόγο μου. Στο Riggs είσαι. Ναι ρε, βγήκα και τα πουλάω. Ωχ. Εσύ είσαι αυτός που τρέχει. Α, όχι. Πώς ακούω καλά. Το ίδιο. Μμ. Άζω Σάβα, δεν με πιάνεις ρε, με τίποτα ρε. Πάει όμως ρε φίλε. Πάσανε σαν να πονηρέ. Αυτός ήταν ο πρώτος βελτιός. Σάβα, να ξέρεις, θα σηκώνω όλες τις σούπες εδώ πέρα αγορά συνέχεια. Εγώ έχω μία σούπα πάνω μου. Πάρα πολύ αστείο να κάνει τόσο damage. Τι παίζει ο μπρος κραπ, τι παίζει. Τρόπο να δείξω παίζεις... Πόσες σούπες πήρες ρε. 9. Τι κάνεις ρε μάλλα. Ναι ρε. Το scrap δεν το έχω καταλάβει καθόλου. Πού πήγες. Στο σελίμι πίνω νερό. Πάρε και καμιά μπύρα ρε φίλε, τι μπορεί να μην έχεις να πιεις νερό. Εγώ πήρα 2 μπύρες. Θα γεμίσω ρε, και στο τα φύγουμε το strawberry pack θα δέσουμε. Αντές να γαμίσω για σερβίκα, μπρο. Σε 10 πάρε του κάποιος. Τι σε δίκα. Τι κάρτε βρε ζώα.
Του την πήρανε. Γιατί την πήρε αυτός. Γάμω το σπίτι του. Όχι και το σπίτι ρε φίλε. Γάμω το σπίτι του, γάμω το σπίτι του, Σάμα. Έτσι χοντρεύτη, είναι loot. Γλίσσερη Κέιτλιν. Έχεις και ένα παν, μπορείς να το κάνεις πάτουλα. Θα δω να το κάνω κανένα τέτοιο. Dominator. Να, Σάβα, τώρα θα τρέξουν πολύ ώρα τα λόγα, δες πόσο μακριά θα σε αφήσω. Ο άλλος έχει μπέλα ο πούστης. Έχει πολλά μήλα όμως. Μην βάλεις μήλο, παίξε τίμια. Να είναι καλά ο Μόρτε, μπρο. Πόσο είναι το σταμινά σου? Σχεδόν το 1 τρίτο έφυγε. Στη μέση είναι εμένα. Πεγάματα, μπρο. Είναι λίγο πιο πάνω από τη μέση. Α. Τώρα μέρα το κάνουμε δες, τώρα μου το κάνουμε δες, αυτό να το ξέρεις. Αδερφέ, level 9 εσύ το πούστη και σε λίγο θα πας 10. Θα σπάσει και το αυγό, θα σου δώσει και loot και αυτό, το πούστη. Άνοιξε εκείνη. Λοιπόν, αυτό είναι χαιρετώματα μόρα. Άντε γεια. Γεια. Τι θες με χοντρά πόδια. Θέλω να πάω γαϊδουράκι. Τι γαϊδούρ. Στα exotic πάνω μου θες γαϊδούρα. Ρε φίλε, με μ' αρέσει και αυτό που έχετε πάρει, αυτό είναι ωραίο άλογο. Αυτό έχεις πάρει εσύ, όχι. Όχι. Το έχεις πάρει και αυτό είναι ωραίο άλογο. Το δικό μου δεν είναι στα τέτοια. Το Iris είναι το δικό μου. Τα Word δεν είναι σένα. Ναι, και πάνω το Iris. Κατέβα. Το Iris, το βλέπω. Εγώ σε να πάρω αυτό που πήρε ο τέτοιος. Αυτό. Δεν τρέχει όμως ρε φίλε. Μα τι δες το speed. 3, Δεν τρέχει, είναι ρε. courage. 2, 4 και 5, 3, ωραία. Και δες πόσα είναι. 3 πριν το τέλος. Είναι δηλαδή 3, 5, 3. 3, 5, 3. 3, 5. Εσύ ποιο πήρες είπε 3, 5, 3. Να το. Βλέπε εσύ. Το base πάω. Αυτό. Βλέπε. 3, 5, 3. Τα βλέπεις, τα ίδια έχεις. Στατιστικά μόνο το άλλο είναι πιο πολύ στο πιο πάνω, βλέπεις. Εντάξει, για 1500 ευρώ ρε φίλε δεν αξίζει να έχει λίγο, να έχει στάμινα να μην κουράζεται. Δεν έχει στάμινα, έχει και αντοχή και κάρδιο. Αυτό δηλαδή έχει πιο πολύ. Αυτό πιο κάτω το δικό σου. Ωραία, κάτσε λίγο τώρα. Ρε φίλε, εγώ αν είχα λεφτά θα παίρνα αυτό. Εντάξει. Αλλά αυτό. Το λευκό. Αλλά βασικά το μαύρο. Αυτό θα παίρνα εγώ. Όχι, το πάνω, το dark είναι ωραίο. Όχι ρε, αυτό το καφέ είναι ωραίο. Σαν Doberman είναι. Αλλά κάνε μαλάκα 3.500 μαλάκα, μετά δεν θα έχω φράγκο να κλάσω ρε. Αλλά ας πω κάτι, ο μοναδικός που έχω λεφτά ρε φίλε. Γι' αυτό κάτατα. Όχι, ναι, να πληρώνω εγώ τις μαλακίες στην έσυ ρε, όχι ρε. Πάρε ένα με 500 και άσε τα. Ναι, σίγουρα. Για δες το Belgian. Τον Μπρετόλ μαλάκα, δες το. Χαλιά είναι.
Τι χάλια. Δεν σε ρωτά τα μάτια του ρε. Φόβα. Πώς γίνεται να φέρεις κλωτσίδα από αυτό ρε. Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Έφυγε τώρα. Ζωντάνεψε. Βλέπε. Μπρετόν. Ω, δεν τρέχει. Δεν τρέχει. Αυτό πήρε ο μπότης. Αυτό φίλε είναι ωραίο. Δεν τρέχει. 2 γραμμές speed έχει ρε. Και σε έχεις 4. 3, εσύ έχεις 3, 5, 3, 3. Αλλά αυτό έχει γεμάτο, βλέπεις. Αυτό όταν το εκπαιδεύσεις, πάει μπάλα. Αυτό η καρδιά τι είναι. Η καρδιά και είναι η ζωή που έχει το άλογο. Και η αστραπή είναι. οι εντοχές, ναι. Αυτό έχει πολλές εντοχές πουθενά. Δηλαδή αυτό τώρα είναι ίδιο με αυτό το ψηλό που θέλω να πάρω πάνω κάτω. Αυτό. Πιο καλό είναι βασικά το ψηλό αυτό το άλλο. Βρε, αυτό λόγο δεν είναι ωραίο μαλάκα. Α, ψηλό ρε. Λες το πάρω ένα ψηλιάρικο. Του μπομπό της πήρε αυτό ρε. Όχι. Ποιο πήρε ο μπότης. Πού τώρα μαλάκα τον μπότ. Τον Μπρετόν. Αυτό πήρε ο μπότης. Δεν στατιστικά. Και αυτό είναι ωραίο. Αλλά... Δες πόσο θα μην έχει. Πάρω αυτό. Ναι, σίγουρα. Αυτό έχει μεγάλη διαφορά. Μαλάκα, αυτό έχει αντοχή. Το Courage ρε φίλε τι είναι. Η Courage είναι, νομίζω λογικά, από ό,τι καταλαβαίνω τα αγγλικά μου τα ωραία, το πώς κουράζεται. Αλήθεια. Άρα αυτό δεν φοβάται καθόλου. Ούτε αυτό άμα το παιδεύσεις. Ρε, αυτό θα πάρω το ψηλό ρε μαλάκα, ας πω κάτι. Στην πουτσα δικά μου λεφτά δεν είναι, ό,τι θέλω να το κάνω. Πάνε πάρω τους βεργόν εδώ. Έτσι δεν είναι μαλάκα, δεν γίνεται να φυλάζω εγώ 4 χιλιάρικα για να πληρώνω εγώ τις Αλλά βγάλε και για εκπαιδευτή, βγάλε 150 παραπάνω. Ναι. Βγάλε και για σέλα και για τέτοιο και για πέταλα. 1500 δεν κάνει, ωραία, άρα βγάλω 2 χιλιάρικα. Ρε μαλάκα, μεταξύ εγώ κυνηγάω κάθε μέρα. Παπατσίτο. Αουντί. Ρε μαλάκα είναι ο Μάρσαλ και 1500. Κάτσε, δεν σου πω. Σκοτώσω ρε, το μουνί. Το μουνί το λένε Ιώτα και είναι ο Μουνιό Παναγιώτα. Έχω 700 ευρώ. 130. Έβγαλα 1900 ρε. Εγώ έχω 150. 2 χιλιάρικα μου μείνει στην άκρη ρε μαλάκα, καλά δεν είναι. 2 χιλιάρικα. Καλά είναι μόνο. Εγώ έβγαλα 164. Πώς θα λένε, Σάβα, σε 2 μέρες θα τα έχω κάνει τα μισθά αποταμίευση, ξέρεις. Πιστεύεις, με το κυνήγι που θα ρίξω. Ρε φίλε, δεν μπορώ να καταλάβω πώς κατά βρίσκουν τα legendary ρε φίλε. Πρέπει να βάζεις ολόματα ρε. Ναι. Πού είναι τα δολώματα, πού τα παίρνεις. Δεν αξίζει. Πόσο κάνει το δόλωμα. Καταρχήν Σάβα, έχει ανοιχτό τέτοιο horse train. Δεν θα πάμε ρε φίλε, Roach, Valentine, ξέρω εγώ. Στο Valentine είναι ανοιχτό. Είναι πράσινο.
Ας το βάλε ντάι ρε μαλάκα, κάνει το πού στα λεφτά ρε μαλάκα. Όχι, 100 ευρώ νομίζω είναι. Δολάρια. Ναι, 100 δολάρια είναι. Του θυμάμαι. Τσέκαρε τώρα τι το βάλω πάνω. Πάμε. Λοιπόν. Μαύρο. Ναι ρε μαυρίλα μόνο ρε. The work. Έχουμε και λέμε. Απλά και να ξέρεις λέει ότι δεν τρέχει αυτά. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Ούτε το δικό σου τρέχει. Τρέχει ρε. Α. Κι αυτό είναι ωραίο ρε μαλάκα, by the way. Α, και εσύ έχεις κούρατς πολύ. Αudi. Κάνουμε. Ποιος ήταν καν αυτός που μου μίλησε, δεν κατάλαβα. Μιλούσε στον αέρα, ρε, δεν τον έβλεπα καν. Έλα, πάρ' το, σύρες. Όχι αυτό. Το Belgian είναι νομίζω. Α, το πάνω, το φσίρε. Ξέρω, δεν ξέρω. Άμα δεν είδα τίποτα άλλο ρε μαλάκα. Όχι πάρ' το τώρα ρε, έχεις αυτό. Ναι ρε, πούτσα αυτό. Ρε εσύ, άμα το πάρω, όπα, αυτό ωραίο χρώμα. Άμα το πάρω κορίτσι δεν θα αξίζει πιο καλά. Αλλά Τι διαφορά έχει. Νομίζω είναι πιο ψηλό. Δεν ξέρω. όχι ρε. Διάλεξε το. Πάρε, ξέρω εγώ, πάρε ένα. Δεν ξέρω, πάρε και τα δύο. Ρε, λοιπόν, να το πάρω εγώ κορίτσι. Σκέψου. Πώς θα το βάσω. Αγόρι είναι πιο χοντρό να ξέρεις. Ποιος το έφερε, το ίδιο πράγμα ρε μαλάκα σε εγώ. Δεν στο είναι πιο μεγάλο ρε φίλε. Όχι. Κοίτα πάνω, θα είσαι αλάνι. Βλέπεις που αλλάζει λίγο. Ακριβώς το ίδιο είναι ρε. Τι λες ρε. Βλέπει τον κόλο, ωραία. Βάλε το δάχτυλό σου κάπου στον κόλο του, τον νύχι σου. Δες το. Ακριβώς το ίδιο είναι. Όχι, δεν είναι το ίδιο. Ρε μαλάκα. Αυτό είναι πιο ψηλό. Το ένα είναι πιο ψηλό. Για κάτσε να δω. Το ίδιο είναι ρε, καλά μαύρο. Πώς θα το ονομάσω. Σκατόπεδο. Νίγκερ. Ξέρω εγώ ρε μάλλον. Αρκούδα. Θα το ονομάσω... Αλογάρας. Η γκόμενά μου. Daddy. Με δύο τι είναι. Daddy τσούλφας. Βάλε και ένα τσούλφα. Daddy. Daddy έλα εδώ. Daddy. Daddy μου. Ωραίο Τι βάζει ρε μαλάκες. Εγώ έβαλα αρχιπίκος. Πισπύρης, έτσι. Πισπυρής έβαλα ένα ρηφάκι μου. Πισπυρής, έτσι. Λένε ένα ρηφάκι σου. Ένα ρηφάκι του φωνάζω πισπυρί. Τι είναι ρηφάκι. Κατσικάκι μικρό. Το φωνάζω πισπυρής. Το φάω το πισπυρίδι. Ω μαλάκα, πώς φεύγουν τα $1.500. 1.500! Ο μπότης. Όταν και το τσουμπάκο του μπότη. Λοιπόν, ναι, πάμε. Special saddle, πώς το κάνω αυτές. Ο
65. Βεβαίως είναι. Όχι, τις ταινίες θα πάρουμε. Οι τελευταίες είναι φθηνές. Αυτή που έχω εγώ είναι αυτή που είχες εσύ στο άλλο. Είναι τέτοια, είναι η τελευταία. Αυτή έχω ωραία στο δικό μου εγώ. Αυτές εδώ έχω. $30. Πάρτε. Άσπρη λες ή μαύρη? Μαύρη ρε. Ρε κάτσε να μου κάνω ένα σχέδιο ρε φίλε. Όχι, πολύ φτηνές, πολύ φτηνές. Τι έχει διαφορά εσέλα. Παίζει ρόλο. Ρε φίλε, νομίζω, ξέρω εγώ. Αυτή ωραία είναι. Ναι, κάτι θα βάλω. Βάλω αυτή τη μαύρη, ωραία είναι. Πάνω έχει ένα ωραίο χρώμα. Αυτό το μαύρο, το γκρι. Μαύρο γκρι που είναι. Αυτό. Ωραίο. Αυτό είναι το 18.